Καλώς ήρθατε στα μαθήματα της Λόγκο. Στο μάθημα αυτό θα μιλήσουμε για τη δομή επιλογής και συγκεκριμένα για τις εντολές αν και αν διαφορετικά. Η δομή επιλογής μαζί με τη δομή επανάληψης είναι θεμελιώδης στον προγραμματισμό και υποστηρίζονται από όλες τις γλώσσες προγραμματισμού. Μας επιτρέπει να ελέγχουμε τιμές δεδομένων καθώς και καταστάσεις και γεγονότα που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια εκτέλεσης ενός προγράμματος και ανάλογα με το αποτέλεσμα του ελέγχου να εκτελούμε διαφορετικές κατά περίπτωση εντολές. Πριν δούμε όμως αναλυτικά τις εντολές αν και αν διαφορετικά, ας δούμε ένα παράδειγμα εφαρμογής της. Στο μάθημα που είχαμε μιλήσει για τις εντολές εισόδου-εξόδου, είχαμε δημιουργήσει μια διαδικασία με όνομα ρίζα, η οποία διάβαζε έναν αριθμό με τη βοήθεια της εντολής ερώτησης και μετά υπολόγιζε και εμφάνιζε στην οθόνη την τετραγωνική ρίζα του αριθμού αυτού. Αν εκτελέσουμε την διαδικασία ρίζα και δώσουμε έναν αριθμό, παραδείγματος χάρη 81, θα διαπιστώσουμε ότι εμφανίζει η ρίζα του 81 είναι 9. Εάν όμως εκτελέσουμε πάλι τη διαδικασία ρίζα και δώσουμε έναν αρνητικό αριθμό, παραδείγματος χάρη το -81, τότε το πρόγραμμά μας διακόπτεται και μας εμφανίζεται ένα μήνυμα λάθους, γιατί η τετραγωνική ρίζα δεν υπάρχει για αρνητικούς αριθμούς. Εάν θέλουμε να προφυλάξουμε το πρόγραμμά μας από αυτό το αποτέλεσμα, δηλαδή να μην διακόπτεται, θα πρέπει πριν επιχειρήσουμε να υπολογίσουμε τη τετραγωνική ρίζα, να ελέγξουμε εάν το δεδομένο που έχει πληκτρολογήσει ο χρήστης είναι μικρότερο ή μεγαλύτερο του μηδενός. Για να το κάνουμε αυτό θα χρησιμοποιήσουμε την εντολή αν διαφορετικά. Γράφουμε λοιπόν αν διαφορετικά και αμέσως μετά μία συνθήκη ελέγχου, δηλαδή μία σύγκριση που πρέπει να κάνει η Λόγκο. Θα συγκρίνουμε λοιπόν την απάντηση με τον αριθμό 0. Θα ελέγξουμε αν είναι μικρότερη του μηδενός. Αμέσως μετά, μέσα σε αγγείλες, θα γράψουμε τις εντολές που πρέπει να εκτελεστούν στην περίπτωση που αυτό συμβαίνει. Δηλαδή η απάντηση είναι μικρότερη του μηδενός. Θα γράψουμε λοιπόν μια ανακοίνωση και θα εμφανίσουμε το μήνυμα «Οι αρνητικοί αριθμοί δεν έχουν τετραγωνική ρίζα». Αυτό το μήνυμα θα εμφανιστεί στην περίπτωση που η σύγκριση απάντηση μικρότερη του μηδενός είναι αληθής. Στην αντίθετη περίπτωση πρέπει να γράψουμε μια νέα λίστα εντολών που θα εκτελεστούν στην περίπτωση που η απάντηση δεν είναι μικρότερη του μηδενός. Σε αυτή την περίπτωση θα αφήσουμε την ανακοίνωση που υπήρχε και προηγουμένως στην διαδικασία ρίζα. Τι πετύχαμε λοιπόν ως τώρα? Εάν εκτελέσουμε τη ρίζα και δώσουμε έναν θετικό αριθμό, τότε πράγματι υπολογίζεται η ρίζα του αριθμού αυτού. Εάν όμως δώσουμε έναν αρνητικό αριθμό, τότε το πρόγραμμά μας δεν διακόπτεται, αλλά εμφανίζεται το μήνυμα ότι οι αρνητικοί αριθμοί δεν έχουν τετραγωνική ρίζα. Επίσης, εάν δώσουμε τον αριθμό 0, επειδή το 0 δεν είναι μικρότερο από τον εαυτό του, πάλι θα υπολογιστεί η ρίζα και θα εμφανιστεί ότι η ρίζα του 0 είναι 0. Ας δούμε τώρα την σύνταξη των εντολών αν και αν διαφορετικά. Η εντολή αν ξεκινάει με τη λέξη αν και αμέσως μετά ακολουθείται από μία συνθήκη ελέγχου και στη συνέχεια από μία λίστα εντολών μέσα σε αγγείλες. Αν η συνθήκη ελέγχου αληθεύει, δηλαδή η Λόγκο τη βρει σωστή, τότε θα εκτελεστούν οι εντολές που ακολουθούν. Στην αντίθετη περίπτωση δεν θα εκτελεστούν καθόλου. Παρόμοια είναι και η σύνταξη της εντολής αν διαφορετικά. Γράφουμε τη λέξη αν διαφορετικά και μετά μία συνθήκη ελέγχου. Ακολουθούν δύο λίστες εντολών μέσα σε αγγείλες. Η πρώτη λίστα εντολών θα εκτελεστούν σε περίπτωση που η συνθήκη ελέγχου αληθεύει, δηλαδή η Λόγκο τη βρει σωστή, ενώ η δεύτερη λίστα εντολών θα εκτελεστεί στην περίπτωση που η συνθήκη ελέγχου δεν αληθεύει, δηλαδή η Λόγκο τη βρει λάθος. Τι είναι όμως οι συνθήκες ελέγχου? Συνήθως είναι συγκρίσεις που δημιουργούνται με τη χρήση των συμβόλων σύγκρισης. Μεγαλύτερο, μικρότερο και ίσον. Επιστρέφουν σωστό αν η σύγκριση αληθεύει και λάθος αν η σύγκριση δεν αληθεύει. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Κάνε την
μεταβλητή χ 10. Δημιουργούμε δηλαδή μία μεταβλητή και αποδίδουμε σε αυτή την τιμή 10. Θα ελέγξουμε διάφορες συνθήκες ελέγχου με τη βοήθεια της δείξε. Εάν γράψουμε δείξε η τιμή του χ μικρότερη του 12, τότε η λόγο θα ελέγξει αν ισχύει αυτή η σύγκριση και θα μας επιστρέψει σωστό, ενώ στην περίπτωση που δεν ισχύει θα επιστρέψει λάθος. Προφανώς το 10 είναι μικρότερο του 12, άρα θα επιστρέψει σωστό. Εάν γράψουμε δείξε η τιμή του χ είναι μεγαλύτερο του 12, προφανώς σε αυτή την περίπτωση θα πάρουμε λάθος. Εάν γράψουμε δείξε η τιμή του χ είναι ίσο με 12, πάλι θα πάρουμε λάθος, γιατί το 10 δεν είναι ίσο με 12. Ενώ αν γράψουμε δείξε η τιμή του χ είναι ίσο με 10, τότε θα πάρουμε σωστό. Η λόγο διαθέτει και λογικούς τελεστές, το ή, το και το όχι, οι οποίοι συνδέουν απλές λογικές συνθήκες για να δημιουργήσουν σύνθετες λογικές συνθήκες. Το ή συνδέει δύο ή περισσότερες λογικές συνθήκες και η σύνθετη λογική συνθήκη που δημιουργείται είναι σωστή εάν μία τουλάχιστον από τις επιμέρους λογικές συνθήκες είναι και αυτή σωστή. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Εάν γράψουμε λοιπόν δείξε, ανοίγουμε μία παρένθεση, ξεκινάμε με το ή, προσοχή θέλει και τόνο, και γράψουμε η τιμή του χ είναι μεγαλύτερο του 8 και μία δεύτερη λογική συνθήκη, η τιμή του χ είναι ίσον με 8, τότε η λογική συνθήκη που προκύπτει θα είναι αληθής αν μία τουλάχιστον από τις δύο είναι αληθής. Επειδή το 10 είναι μεγαλύτερο του 8, άρα και η σύνθετη λογική συνθήκη είναι σωστή. Είναι σαν να γράψαμε δηλαδή εάν το χ είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 8. Εάν γράψουμε τώρα δείξε, ξεκινήσουμε με το και γράψουμε τις λογικές συνθήκες. Χ μεγαλύτερο του 8 και δεύτερη λογική συνθήκη, η τιμή του χ είναι μικρότερο του 12, τότε επιθυμούμε και οι δύο λογικές συνθήκες να είναι σωστές. Πράγματι, επειδή και οι δύο αληθεύουν, η σύνθετη λογική συνθήκη πάλι θα βγει σωστή. Σαν παράδειγμα του όχι θα γράψουμε δείξε όχι η τιμή του χ είναι μικρότερη του 10. Επειδή πράγματι το χ δεν είναι μικρότερο του 10, στην πραγματικότητα είναι ίσο με 10, και αυτό θα μας δείξει σωστό. Στη συνέχεια θα δούμε ένα παράδειγμα όπου χρησιμοποιούμε πολλές και σύνθετες λογικές συνθήκες. Έχουμε γράψει μια διαδικασία βαθμός, η οποία διαβάζει το βαθμό ενός μαθητή και εμφανίζει το χαρακτηρισμό του. Γνωρίζουμε ότι ο χαρακτηρισμός του βαθμού είναι ανεπαρκώς, μέτρια, καλά, πολύ καλά ή άριστα, αναλόγως εάν ο βαθμός είναι ανάμεσα σε κάποιους αριθμούς, τους οποίους βλέπουμε στον πίνακα. Αρχικά διαβάζουμε το βαθμό με την βοήθεια μιας εντολής ερώτηση. Μετά καταχωρούμε την απάντηση σε μία μεταβλητή β. Στην πρώτη εντολή αν εξετάζουμε με το ή εάν ισχύει μία από τις δύο λογικές συνθήκες. Εάν το β είναι μικρότερο του 1 ή το β είναι μεγαλύτερο του 20. Σε αυτή την περίπτωση εμφανίζουμε ότι ο βαθμός είναι μη αποδεκτός. Στο δεύτερο αν χρησιμοποιούμε το και για να εξετάσουμε αν ισχύουν ταυτόχρονα. Το όχι βαθμός μικρότερος του 1, δηλαδή βαθμός μεγαλύτερος ίσον του 1, και βαθμός μικρότερος του 9,5. Σε αυτή την περίπτωση εμφανίζουμε ανεπαρκώς. Στο τρίτο αν, με τη βοήθεια του και ελέγχουμε αν ισχύουν ταυτόχρονα οι λογικές συνθήκες όχι το β μικρότερο του 9,5, που ισοδυναμεί με το β μεγαλύτερο ίσον του 9,5, και το β μικρότερο του 12,5. Σε αυτή την περίπτωση εμφανίζουμε μέτρια. Στο επόμενο αν ελέγχουμε με το και αν ισχύουν ταυτόχρονα το όχι β μικρότερο του 12,5, δηλαδή β μεγαλύτερο ίσο του 12,5, και το β μικρότερο του 15,5. Σε αυτή την περίπτωση εμφανίζουμε καλά. Στην επόμενη αν εξετάζουμε αν ισχύουν ταυτόχρονα το όχι β μικρότερο του 15,5, που ισοδυναμεί με το β μεγαλύτερο ίσο του 15,5, και β μικρότερο του 18,5. Σε αυτή την περίπτωση εμφανίζουμε πολύ καλά. Και στο τελευταίο, αν εξετάζουμε αν ισχύουν ταυτόχρονα
το όχι βαθμός μικρότερος του 18,5 που ισοδυναμεί με το βαθμός μεγαλύτερος ίσως του 18,5 και όχι βαθμός μεγαλύτερο του 20 που ισοδυναμεί με το βαθμός μικρότερος ίσως του 20. Σε αυτή την περίπτωση εμφανίζουμε άριστα. Πραγματικά, ας δοκιμάσουμε τη διαδικασία βαθμός δίνοντας διάφορα δεδομένα. Εάν δώσουμε την τιμή 21, ικανοποιείται το πρώτο αν και μας βγαίνει το μήνυμα ότι είναι μη αποδεκτός βαθμός. Εάν δώσουμε ως τιμή τον αριθμό 9, θα ικανοποιηθεί το δεύτερο αν και μας εμφανίζεται ανεπαρκώς. Εάν δώσουμε βαθμό 9,5, θα ικανοποιηθεί το τρίτο αν και θα μας εμφανιστεί μέτρια. Μπορούμε να δοκιμάσουμε όλες τις συνθήκες. Ας δώσουμε άλλο ένα παράδειγμα. Εάν δώσουμε σαν δεδομένο το 20, τότε ικανοποιείται η τελευταία αν και μας εμφανίζεται άριστα. Στη συνέχεια των μαθημάτων θα δούμε και άλλες χρήσεις των εντολών αν και αν διαφορετικά.